φοράτε αυτό το υπέροχο φούτερ. Αυτό το σετ είναι αφιερωμένο στο Λεωνίδα το Πιτσόπουλο, γιατί έχει τα χρώματα του Πανιωνίου. Το Πανιώνιος τι είναι? Είναι ομάδα ποδοσφαιρική. Α, έλα που δεν ξέρεις το Πανιώνιο. Ναι. Είναι κάτι παιδιά 11 που παράνε να το. Είναι στο Ιόνιο όλα τα νησιά. Το Πανιώνιο. Το ρούχο μου άρεσε πάρα πολύ και... Γελάει ο τελείς. Δυνάμωσε παιδάκι μου λίγο. Δυναμώνομαι, δεν είσαι, έχω φουλ. Α, δεν λειτουργούν τα ακουστικά μου. Φτιάξε λίγο το βίσμα, παίξε λίγο. Άντε πάλι. Παίξε λίγο. Δεν ξέρει, δηλαδή, ο Άγγελος Μπάτης, όπως μιλάει ρε παιδί μου συγκεκριμένος, είναι θεότες, εντάξει. Είμαι φαν του. Δεν ξέρει τι είναι ο Πανιώνιος. Έξαλλοι οι Πάνθηρες. Ετοιμάζονται να βγάλουν ένα γυμνάσιο. Ο Άγγελος Μπάτης να ξέρει τι είναι ο Πανιώνιος. Ο Άγγελος είναι Μπάτης Γκάρι. Γιατί μωρέ, δεν κατάλαβα. Μα ο τέτοιος, ο σκουλός που ήταν στο. Ο σκουλός. Το Καραϊσκάκης. Ο σκουλός. Ο σωσίας του πρώην προπονητή. Έχει ένα χρώμα. Δεν ξέρω τι σολάρι μου κάνει, πόσα λεπτά κάνει. Πρέπει να το στείλω μήνυμα να το μάθω. Ναι. Έχω ασπρίσει, έχω γίνει άσπρη και είναι κατάμαυρος. Σωστό. Πόσα λεπτά κάνει. Τι κάνει, μισάωρο κάνει ή μαρτών. Κύριε σκουλέ. Ρε, είναι κατάμαυρος. Είναι μαύρισμα Αυγούστου. Πώς ήμουν εγώ πριν κάνα μήνα. Έτσι. Επιτρέπετε. Εγώ λέω ότι πρέπει να ξανακάνεις ένα. Έχω κάνει τώρα πρόσφατα. Αλλά είναι πολύ. Ούτε καν δεκάλεπτο. 8 λεπτά. Πάρε τον τηλέφωνο, ζήτησε λίγο να μην είμαι στο Instagram. Εγώ που κάνω, δεν είμαι σαν κι εσάς. Είμαι έξαλλη, ξέρεις. Το έλεγα χθες. Το έλεγα χθες με την παρέα που το έβλεπα και λέω, τι γίνεται, ρε εσύ. Με το σκουλό, όπως μου είπε και ένας γνωστός μου για πάλι για το ίδιο θέμα, μου λέει, με αυτόν λέει, είναι σαν να είναι καλοκαίρι, λέει 12 μήνες το χρόνο. Λέω, τύπος λέει. Είναι μερικοί που κάνουν. Εκτός αν είναι το φυσικό του. Όχι, όχι. Είναι μερικοί άνθρωποι που κάνουν όλο το χρόνο. Έχω γνωστό που κάνει όλο το χρόνο. Ανελιπώς. Έχει γίνει. Είναι δεύτερο του δέρμα, ρε παιδί μου. Δεν είναι άσπρος πλέον. Ναι. Ωραία αυτή η τύπη. Πολύ φίλη μου. Πάρα πολύ φίλη μου. Τι γίνεται, Νίκο? Τι γίνεται, αγάπη? Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Χαμός. Ποια εκπομπή είναι? Αυτή η εκπομπή. Ωραία, αυτή είναι. Αυτή είναι. Αυτή είναι. Το προσπερνάμε εμείς. Δεν κολλάμε όπως σε ονόματα εκπομπών. Όπως άκουγα το Στέλιο το μεσημέρι που έκλεινε η Τρόικα και ο Στέλιος είναι πολύ δικός μας άνθρωπος που λέει, παιδί μου, ότι τρεις με πέντε πέναλτι. Ναι. Πέντε με 6,5 όλα about Tyson on air. Ναι. 6,5 με 7,5 αγάπη Γαβριλίδου Νίκος Παπαδόπουλος. Μπράβο, το Στέργιο. Είναι πολύ δικό μα άνθρωπο. Να σου πω κάτι. Τώρα που το θυμήθηκα. Ναι. Ήμουν εδώ το πρωί. Ναι. Για μια δουλειά. Κακό αυτό. Λοιπόν, και ήμουν έξω, με τη Μαρλή. Ναι. Βγαίνοντα στο στούντιο. Έγινε δουλειά. Ναι, υπάρχει ένα καθρέφτη. Ωραία. Βγαίνω εγώ και λέω στη Μαρλή ότι αυτό ο καθρέφτη είναι κακό. Μου λέει η Μαρλή ότι το λέμε μόνο εμεί οι δύο. Η Μαρλή κανόνισε ραντεβού γιατί σκέφτηκε ότι κάτι δεν πάει καλά. Ραντεβού κανονικό. Ναι. Λοιπόν. Και βγαίνει ο Στέργιος και του λέω: θεωρείς ότι έτσι όπως φαίνεσαι στον καθρέφτη είναι νορμάλ ο καθρέφτης? Και μου λέει ότι σε δείχνει μία φορά παραπάνω. Ναι, όντως. Και λέω: μπράβο, δηλαδή πραγματικά ρε Στέργιο. Ευχαριστώ, ρε φίλε, ευχαριστώ. Δηλαδή με δικαίωσε. Είναι σαν αυτό που λένε. Γιατί κάθε φορά που είμαι εδώ πιστεύω ότι είμαι ένας άλλος άνθρωπος. Είναι σαν αυτό την γνωστή τάγα που λένε: η κάμερα λέει προσθέτει 5 κιλά. Και λέει ο άλλος: και πόσες κάμερες έχεις πάνω σου? Να σου πω κάτι όμως, αυτός ο καθρέφτης είναι κακός. Είναι κακός. Είναι πολύ. Δεν θέλουμε εδώ πέρα, παιδιά. Ακούστε με λίγο, οι άνθρωποι του Λίμπερο εδώ. Ακούμε. Ξέρω, είμαστε ραδιομέγαρο, είμαστε 1 εκατομμύριο άνθρωποι εδώ. Ναι, υπερσύγχρονα στούντιο. Στα ναι, υπερσύγχρονα στούντιο, ναι. Υπάρχει ένα θέμα όμως. Αυτός ο καθρέφτης δεν είναι δικό σας θέμα, είναι από τα προηγούμενα γραφεία που ήταν εδώ. Έχει μείνει. Γιατί έχει μείνει εδώ? Ναι. Δεν τον θέλουμε. Είναι ξεκάθαρο. Αυτό τον είχαμε πάνω. Όχι, ήταν εδώ ήδη. Α. Μας τον αφήσανε περικά. Είναι απόφαση της Μαρλής. Γιατί θεώρησε η Μαρλής στην αρχή ότι είναι καλός. Μαρλής Λαθέρ, μεγάλη. Είπα, μου λέει να τον κρατήσουμε. Γιατί? Όπως επίσης του Βεσέ, ο καθρέφτης, είναι άλλη ιστορία εκείνος. Και εκείνος σε κάνει λίγο σε ανοίγει. Σε παραμορφώνει. Ναι. Δεν είναι. Ανάλογα από πού θα κουνηθείς, σου προσθέτει ένα μάγουλο, ένα μάτι, ένα κεφάλι. Δεν ξέρω κι εγώ. Ο Μάστορας δηλαδή. Γενικά σε αυτά τα γραφεία τα νέα. Έχουμε ένα θέμα με τους καθρέφτες. Είναι αυτό το θέμα μας. Ο μάστορας με τους καθρέφτες. Ο μάστρος, όπως λέμε στην Κύπρο. Ναι. Ο μάστρος σου, ναι, ρε παιδί μου. Ναι. Ο μάστρος, δηλαδή. Τι ξέρω τώρα. Τέλος πάντων, δεν ξέρω αν ενδιαφέρει πολύ κόσμο, αλλά εμείς επειδή είμαστε μια οικογένεια. Ο τζαμάς μας είναι μεθυσμένος. Και αισθανόμαστε τόσο άνετα. Ναι. Τα μοιραζόμαστε όλα μαζί σας. Ξάνθη. Με ποιον παίζει? Από τον Λάρισας. Γιατί δεν βλέπω. Ναι, από τον Λάρισας. Πω. 3-0. 3-0 στο 73. 73, ναι. 4-2 πλέον το σκορ. Ναι. Τα φιλιά μας ο Στέλιο.
φίλος εκπομπής, και στην κόρη την Ευελίνα που μας ακούνε παρέα. Α, τα φιλιά μας. Γεια σου, Ευελίνα. Γεια σου, Ευελίνα. Γεια σου, Ευελίνα. Γεια σου, Ευελίνα. 2-3-10. Αναβολή του ΠΑΟ ξανά τη ζητάει ο Ολυμπιακός. Άντε πάλι. Με επιστολή στη Super League. Όχι, Νίκο Παπαδοπλευέ, θα είναι εμείς. Εδώ, κάθε μέρα κάτι. Εδώ. Ανακοινώσεις, χαμός. Πού να δεις, πού να δεις, χθες τι γινόταν το βράδυ. Έβγαλαν κίνηση και λίγκα. Εδώ που ήμουν, ναι, το ξέρω. Εδώ που ήμουν στο ΠΑΟΚ 24-7.30-9, για να μην ξεχνιόμαστε, όλα βγήκαν εκεί. Μία ανακοίνωση, δύο ανακοινώσεις, τρεις ανακοινώσεις. Ρε παιδιά, δηλαδή. Θα ασχοληθούμε λίγο με μπάλα. Τι θα γίνει. Έχεις να πεις κάτι, Νίκο Παπαδόπουλο? Έχω να πω ότι τραβάς την... Έχεις να πεις ότι κάτι κάνεις. Τραβάω, όχι πέρα από αυτό. Τραβάς την επικαιρότητα και τις ειδήσεις σαν μαγνήτης, θα έλεγα. Τόσο όταν είσαι στο στούντιο, όσο και όταν έχεις βάρει το ΣΠΑ 24. Άλλο και αυτό. Κάτσε, κάτσε. Αύριο και Παρασκευή με πρωί. Σήμερα το πρωί δεν έγινε τίποτα. Αύριο και σήμερα δεν είχα το πρωί. Α, αύριο και Παρασκευή είμαι εγώ πρωί. Αύριο περιμένετε εξελίξεις δηλαδή. Θα ξυπνήσω αύριο 8 το πρωί και θα έχω 5 κείμενα να βάλω που θα με περιμένουν. 8 και 10 ανακοίνωση. Κανονικά. Αύριο και την Παρασκευή, μόνο αυτό σου λέω. Ετοιμάσου. Κάτι θα γίνει, δεν ξέρω. Μπορεί να πέσει κάποια βόμβα την Παρασκευή, να πέσει μετεωρίτη, κάτι. Μα τώρα, πουλάκι μου. Να αποκλειστούμε από το χιόνι. Αυτό είναι πιθανό. Κάτσε, τον καιρό χιόνισε το μεταξύ στα ορεινά Θεσσαλονίκη. Εντάξει, φίλοι εγώ και τα λοιπά, χορτιάτε. Πρώην στέλεχος του Λίμπερο ανέβασε κάτι story, είδα, το χάρηκε πάρα πολύ. Φίλοι μας, πολύ φίλοι μας. Ναι. Που χιόνισε πολύ εκεί. Θα δω το καιρό τέρα, ρε. Θα το δω. Εν τω μεταξύ, καλέτε 2-3-10-2-7-8-8-8. Ανοιχτές οι γραμμές. Πόσο χταριά είπα. 3 είμαι. Μπορώ να πάω κανένα ακόμα. Αχ, δεν σε πρόσεξα. Ναι, το ξέρω. Όχι, αύριο δεν θα. Λοιπόν, άκου τώρα τι βλέπω. Γιατί αυτό που λέγαμε πριν. Η κλήση για απολογία του Ολυμπιακού, ξέρεις πότε είναι? Πότε? Την Παρασκευή, μεθαύριο. 11 ώρα το πρωί. Φυσικά. Είδες που σου λέω ότι όλα θα πέσουν σε μένα. Εννοείται. Γιατί όχι. Τι καλά. Μπράβο, παιδιά, έτσι. Όλα πρωινά και όλα πέφτουν την Παρασκευή. Τι ώρα είναι? 11. 12.30 τελειώνω. Όλα σε μένα θα πέσουν. Άστο. Άστο. Εντάξει, έχεις μια μικρή ελπίδα, μήπως. Όχι, όχι, καμία ελπίδα. Όλα εδώ. Στην αγάπη. Εδώ. Όλα πάνω μου, ρε. Να γράφω μέχρι 12 και 25. Τι καλά. Και να γράφω και κάτι ποδοσφαιρικό. Αυτά τα θέματα πρέπει να πέφτουν σε έμπειρα χέρια. Εσύ είχες ανοίξει, Νίκο Παπαδόπουλο, εδώ το 10.gr. Όχι. Και δίνεις κλικ. Δεν έχω ακουμπήσει καν τον υπολογιστή και γίνονται μεταξύ. Μάλιστα. Κάτσε να κλείσω το 10.gr. Δουλεύω το κινητό μου. Δεν στηρίζουμε αυτό το site. Γιατί? Το 10.gr. Με αυτό το μηγάκι εδώ πέρα. Τι site τώρα δηλαδή. Τι να στηρίξω. Ανοίγε τα παράθυρα. Βάλτε σίτα. Την έξι. Εσείς, Νίκο Παπαδόπουλε, υιοθετήσατε όσα αποκάλυψε χθες το One. Όχι. Δεν κινδυνεύετε με μήνυση. Τι νοείς να τα υιοθετήσουμε? Όσα μέσα υιοθέτησαν πολύ εύκολα το ρεπορτάζ του One και το αναπαρήγαγαν για αρκετή ώρα, θα όταν βάζεις, υπάρξουν μηνύσεις. Όταν βάζεις απλά το θέμα με πηγή και εισαγωγικά, δεν είναι υιοθέτηση. Μπράβο, Νίκο. Είναι όπως αναφέρει. Μπράβο, για την Νίκο. Ώρα μας πάμε στον πρώτο φίλο. Καλησπέρα πάμε. Σας. Πάμε, καλησπέρα. Άντε, τώρα, πρωί, απόγευμα, απόγευμα. Όταν βάζεις λοιπόν το θέμα με εισαγωγικά και ότι όπως αναφέρει το τάδε, τελείως, δεν υιοθετείς. Ξεκάθαρα. Σε αυτά είμαστε έμπειροι, δεν έχουμε θέμα. Με αυτό το μηγάκι, δηλαδή. Μήπως είναι το κατοικίδιό μας εδώ πέρα του στούντιο. Έχουμε ένα μηγάκι στο στούντιο. Εν τω μεταξύ, είμαι σε μέρες που θέλω να πάρω σκυλί. Τώρα πέρα κατοικίδια. Δεν προσέχει αγάπη. Κάτσε, μου έχει στείλει φίλος. Δεν έχει ιδέες για όνομα της εκπομπής. Ωραία. Ανοιχτοί είμαστε. Και 2-3-10-87 και 3-8. Λοιπόν, άκου να δεις. Αυτό είναι τίτλος εκπομπής. Ναι. Άκου να δεις. All About Liver 24. Αυτό είναι πολύ μεγάλο. Ξεφεύγει και επίσης μου θυμίζει και λίγο για το All About That Then. Όχι. Σαλάτα. Αυτό δεν μ' αρέσει. Love is in the air. Για μένα είναι αυτό. Ναι. Καλό, γιατί μόνοι μου ουσιαστικά. Για του χρόνου μπορεί να είναι κάποιο. Άστος να λένε. Του χρόνου. Άστος να λένε. Αυτό είναι καλό. Άστος να λένε. Άστος να λένε, ωραίο, ναι. Άστος να λένε. Αυτό είναι καλό. Λευκό πόλο. Άκου λίγο, ρε. Έχουμε εδώ προτάσεις. Το άστος να λένε είναι πολύ ωραίο. Αυτό μου αρέσει. Ναι. Άνω κάτω. Τελεία. Και αυτό μου αρέσει. Και αυτό είναι ωραίο, ναι. Εδώ Πολυτεχνείο, όχι. Όχι, εδώ πάμε πολύ. Πάρτι στον τρίτο όροφο, όχι. Πάρτι στον τρίτο. Και από τον Λίμπερο με αγάπη, το αγάπη κεφαλαίο. Ναι, από μένα είναι ναι, γιατί μόνη μου είμαι εδώ. Από τον Νίκο με αγάπη. Καλό. Από τον Λίμπερο με αγάπη κεφαλαίο το Α. Πολύ καλό. Εγώ από όλα αυτά κρατάω το άστος να λένε. Ναι. Και νομίζω ότι κλειδώνει. Τι λες?
Άσο να λένε. Να κάνουμε αλλαγή. Πρέπει να συνοηθούμε για να το αλλάξουν και μέσα. Γιατί δεν βάλουμε άδεια. Στο ενημερωτικό. Δική μας εκπομπή είναι. Στο ενημερωτικό πρέπει να αλλάξει λίγο το ραδιοφόνο και στις εκπομπές που ανεβαίνουν. Αδιαφορώ. Δεν είναι λειτουργία όπως έτσι. Δεν λειτουργεί έτσι η κατάσταση. Είναι δική μας εκπομπή. Ναι, δική μας την εκπομπή, αλλά. Τι θα γίνει. Στεγάζεται σε ένα ραδιόφωνο. Δεν τη βγάζουμε μόνοι μας από πειρατικό σταθμό. Ναι, αλλά επειδή είμαστε μια πολύ πετυχημένη εκπομπή. Αλήθεια είναι. Σίγουρα πιο πετυχημένη. Ναι, μπορεί. Πολύ πιθανό. Μετά... Είμαστε με τριόφρονα, αλλά πρέπει να το πούμε. Τι, να πούμε ψέματα. Οριακά με το ψυχιατρίο, νομίζω πρέπει να είμαστε. Ναι, όπως λέει και ο Μπάμπης, είναι στο 0% το ψυχιατρίο, στο 0,1% εμείς. Μπορεί να είμαστε εμείς στο 0,1%. Σωστά. Ναι. Αλλά για τώρα πάμε στον επόμενο φίλο. Καλησπέρα. Ιδέες. Καλησπέρα. Μην είναι ο ίδιος. Ναι, ναι. Α, καλησπέρα. Γεια σας. Από κυτρινό μαύρη Αθήνα περνώ. Έλα, μέσα ρε, στο λεωφορείο. Έλα ρε Μάκη. Έλα ρε Μάκη, τι έγινε, χιόνισε εκεί. Δεν έχω νύχει κάτι ιδιαίτερο, αλλά είχε μια δροσιά την έχει. Δεν έχει έτσι, εγώ φρικάρει όλο γιατί με το κοντομάνικο στο λεωφορείο. Εσύ είναι άρρωστο, θα λέγαμε δηλαδή. Έχει αυτή την κλασική ενδυμασία οδηγού λεωφορείου μπλε πουκάμισο. Όχι, όχι. Γαλάζιο πουκάμισο, μπλε τζιν ή παντελόνι. Σήμερα επειδή έχω να πάω κάπου μετά, έχω βάλει ήδη βασμάτινο και πουκαμισάκι κανονικό. Εν τω μεταξύ, ρε φίλε, δηλαδή το έχω απορία στην Αθήνα που έχει το μετρό. Παίρνει κανένα στο λεωφορείο, δουλεύει λεωφορείο ο κόσμο στην Αθήνα. Φίλε, καλό ή κακό, για μένα κακό, ναι. Είναι τόσο τεράστια η Αθήνα που το μετρό έλυσε τα χέρια των ανθρώπων, αλλά ναι. Δεν του πάει τα σκιά του. Ναι. Έτσι, όταν βλέπει και έχουν σκαρπαλώσει πια πάνω. Ναι. Πατά στη Θεσσαλονίκη τώρα να φτάσει στο ύψομα πάνω, να φτάσει στο όραμα, έτσι. Ναι. Κάπως έτσι, όταν ανεβαίνεις στα βουνά, φτάνεις εκεί πάνω και λες πω μια θέα και τι βλέπουνε πετό βέβαια. Αλλά πώς θα πάνε εκεί πάνω, με το μετρό. Το μετρό ναι, δεν πάει. Δύσκολο. Έτσι. Άρα δουλεύω. Και τώρα πήρα τηλέφωνο και την ευκαιρία ότι το άκουσα ότι δεν θα δώσει εισιτήρια ο Ατρόμητος. Λέω, αυτός ο Σπανός, λέω πόσο μικρός είναι, πόσο δηλαδή ασήμαντος. Εντάξει. Πάλι μπορεί να βρεθεί ο τρόπος, μην νομίζεις τώρα. Ο τρόπος θα βρεθεί. Πέρυσι είχαν κανονίσει οι δικοί μας με τις πενταγήματα στο Λάβησαν, όπως και τώρα με τις πάντυρες. Δηλαδή, εάν φτάνουμε το σοβαρότατο ελληνικό ποδόσφαιρο, που την κάνει πάρα πολύ σοβαρών παραγόντων, έτσι, να κανονίσουν οι οργανωμένοι μεταξύ τους να κάνουν το αυτονόητο ή να μπουν οι οπαδοί μιας τέννης ομάδας, όσοι και αν είναι, να δουν ένα θέαμα, εντάξει, πλέον είναι για παλαμάκια με τα πόδια. Λοιπόν, και ήθελα να σου πω ότι από το 6, όταν είχαμε ανέβει την ομάδα που φτιάχνει το Κόκκια και λοιπά με τους υπόλοιπους, τούτα τίγα. Μέχρι... Ναι. Μέχρι τώρα, μέχρι μάλλον πριν πέσουμε που πήγαμε γάμα, ο Άρης είχε 5 νίκες. Εγώ έχω πάει 5 φορές στο γήπεδο στον Ατρόμητο. Και τις 5 φορές που νίκησε ο Άρης ήμουνα μέσα. Σε όλα τα άλλα παιχνίδια που ήταν ισοπαλίες ή ήττες, δεν έχω πάει. Οπότε νομίζω ότι είναι μαθητό Κυριακή. Πρέπει να ανέβω ακόμα και... Αν πας, στείλε μήνυμα να το βάλω διπλό τότε. Αν πας, στείλε το γιατί... Είμαι μέσα. Ναι, γιατί είμαι στον γκολ περισσότερο. Αλλά άμα είσαι μέσα, στείλε μήνυμα να το ρίξουμε, ξέρω. Ναι, ναι. Μα δεν γίνει κανένα στραβή, ας πούμε, και μπούμε τελικά, με όποιον τρόπο μέσα και τελευταία στιγμή. Εννοείται. Λοιπόν, έγινε φιλαράκι, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια παιδιά και στις Θεσσαλονίκη φιλιά. Γεια σου Μάκη. Να είσαι καλά κοπέλια, γεια χαρά, γεια. Αργιανάκη, ωραίο Μάκης, οδηγός λεωφορείου. Είπαμε, αυτή την εκπομπή τη στηρίζουν οι οδηγοί ταξί, οι οδηγοί λεωφορείου. Μετρό, αν είχαμε θα άκουγαν κι αυτοί. Ο Αποστόλης από την Αγγλία. Ναι. Λέει, να το πούμε δυο λαλούν και μία χορεύει, αλλά θα βάλουμε κάμερα για να σε βλέπουμε που θα χορεύεις. Παιδιά, δηλαδή, τι κάνεις ρε Νίκο. Τι περνάω εδώ πέρα, ρε παιδιά, ένα δράμα. Θα σε ακούει κανένα και νομίζω ότι δεν κάνω τα περίεργα. Ένα δράμα, παιδιά. Δημήτρη μου, μια ταινία του κινηματογραφικού οργανισμού Καραγιάννης Καρατζόπουλος. Εκεί στο Open και ακολουθεί το δελτίο ειδήσεων. Υπάρχει ποιότητα. Ψηφιακή έκδοση 18-19. Υπάρχει ποιότητα. Ξένια Καλογεροπούλου. Αχ, πολύ κλαπ αυτή. Πολύ κλαπ αυτή, ο Θεός. Ποια είναι? Η Ξένια Καλογεροπούλου είναι πρωταγωνίστρια. Όχι αυτή εδώ πέρα. Α. Όχι αυτή εδώ πέρα. Αυτή εκεί πέρα. Με τον Παπα Μιχαήλ. Ήταν η περίοδος που άρχισε να γίνεται σαν μπόγος. Πάμε στον επόμενο φίλο όμως. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα. Έλα, ρακλεωμένη, τι γίνεται. Τι γίνεται, ωραία, ωραία. Ωραία. Παρότι έβγαλε λίγο κρύο έξω, καλά, είναι ωραία, έτσι. Μόνος, μια χαρά.
Μια χαρά. Λοιπόν, Νίκο, είπε στην προηγούμενη εκπομπή ότι σκέφτεσαι κάποια έκπληξη για την 11η. Έχει στο μυαλό, αλλά δεν τη λες. Δεν νομίζω να γίνει. Αλλά δεν νομίζω να γίνει. Υπάρχει μια μικρή πιθανότητα να γίνει. Εγώ από την αρχή έχω εμπιστοσύνη σε έναν παίχτη, βέβαια, που ήθελα, που σας το είπα πολλές φορές, ότι έπρεπε να είναι βασικός. Μιλούσε για το Δελιζήσι, ότι έπρεπε να είναι ο βασικός στην άμυνα και δίπλα του να είναι ή ο Βέλεθ ή ο Ρόουζ. Μάλιστα. Και η δεύτερη, το δεύτερο που ήθελα, που θέλω να δω, είναι το Σάσα και δίπλα στο Σάσα τον Αμπούμπα. Όχι τερματίζει, ο Μαχίας καθίσει λίγο στον πάγκο να πάρει και λίγες ανάσες, γιατί παίζει από την αρχή. Ναι. Αυτές οι δύο αλλαγές ήθελα να δω. Το Θελιζής ήθελα να τον δω από τότε που, αν θυμάσαι, έπαιξε στο μάτς με τη Μόλδη το ευρωπαϊκό και ήταν καταπληκτικός. Και από εκείνη τη στιγμή και μετά δεν ξανάπαιξε στην ομάδα καθόλου, δεν ξανάπαιξε ο βασικός. Έπαιξε, όχι, βασικός κάποιος... έπαιξε τώρα με τον, με τον Αστέρα, ήταν σε ποιο μάτς έλειπε ο Βέλεθ. Ο Βελιζής. Ναι, γιατί έλειπε ο Βέλεθ σε ένα παιχνίδι. Σε ποιο ήταν. Α, που δεν θυμάμαι που έλειψε. Έχει πολύ στο μυαλό μου, τώρα με τον Αστέρα νομίζω ήταν. Όσον αφορά τις μεταγραφές που έρχονται σε λίγες μέρες, ναι, νομίζω ότι η πρώτη προτεραιότητα είναι αριστερός μπακ στη θέση του, αντί για το... γιατί ο Κόρχουτ είναι μόνος του. Δεν ξέρω γιατί δεν εμπιστεύονται το Μενέντες. Εγώ στα φιλικά που τον είδα ήταν καλός, γιατί τα έδα τα φιλικά. Ο Μενέντες δεν υπολογίζεται. Πολύ... Ναι, δεν υπολογίζεται, οπότε η πρώτη λύση έπρεπε να είναι, η πρώτη μεταγραφή θα έπρεπε να είναι σαν στη θέση του αριστερού μπακ. Ναι. Τερματοφύλακας, αλλά τερματοφύλακας βασικός, έτσι, καλύτερος από τον Κουέστα αν βρεθεί. Δεν ξέρω, πριν από λίγο καιρό γράφατε για κάποιον Ισπανό, νομίζω, Λιθουαΐν λεγόταν. Ναι, ο Ισπανός, είναι ο Ραούλ Λιθουαΐν. Και δεύτερη αυτή είναι αριστερός μπακ και τερματοφύλακας, αλλά καλύτερος από τον Κουέστα, όχι για δεύτερο να πάρουμε δεύτερο τερματοφύλακα, να πάρεις τερματοφύλακα και να είναι πρώτος αυτός. Αλλά λοιπόν, παιδιά, πολλά θα εξαρτηθούν και από τους παίκτες που θα φύγουν, θα δούμε. Αυτές οι δυο θεωρώ ότι είναι πρώτες προτεραιότητες, τώρα για αμυντικά χαφ και για τέτοια δεν τα θεωρώ αναγκαία. Ναι. Και ούτε για επιθετικό θεωρώ ότι είναι αναγκαίο να πάρει επιθετικό ο Άρες, γιατί κουτσά στραβά βάζει γκολ, ακόμα και αν λείπει ο Ιντέγε, υπάρχουν επιθετικοί μπροστά που μπορούν να παίξουν το ρόλο του φτωφόρ. Πιο καλά θα ήταν να πάρεις επιθετικό το καλοκαίρι που έχεις και πιο πολύ χρόνο. Ναι. Τώρα τον Ιανουάριο οι δύο προτεραιότητες είναι αριστερός μπακ και τερματοφύλακας. Αυτά, καλή συνέχεια. Να σε καλά, κλεμμένο, να σε καλά. Εντάξει. Τι έγινε, Νικό? Είχα την κουβέντα σου χθες το βράδυ. Τη δική μου? Ναι. Γιατί? Τι έκανα πάλι? Ήμουν έξω με τους κολλητούς μου, βέβαια. Και εσύ ήρθες για μένα. Εντάξει, ξέρω ότι είμαι αντικείμενο συζήτηση, αλλά. Περίμενε, α σου πω πως φτάσαμε σε σένα. Ήμασταν τέλος πάντων. Μίλουσαμε για αστέρια και είπαμε για σένα. Για πες. Δηλαδή. Είδαμε τη γημένη. Για πες, για πες. Λοιπόν, είμαστε εκεί πέρα. Γρήγορα όμως, γιατί έχουμε άλλη τρίτη. Με την παρέα, ναι, καλά, ηρέμηση. Εντάξει, θα πω. Γρήγορα, δεν θα διαβάσω βιβλίο. Εντάξει. Πάμε. Και αυτοί θα πάνε σήμερα τέλος πάντων σε ένα. Τώρα, 7.30 ώρα. Θα πάνε σε αυτά τα. Πώς θα λένε, τα mind trap. Ναι. Αυτό που κολλάει. Θα σου πω. Τα mind trap. Να βάλετε διαφήμιση, αλλιώς το λες. Τέλος πάντων. Βάλτε διαφήμιση. Είναι και γνωστή. Αυτά τα δωμάτια με αποστολές. Ναι. Και του λέω: δεν μπορώ να έρθω, λέω, γιατί 7.30 τελειώνω και τα λοιπά. Και πετάγεται ένας ο πολύ καλός φίλος, ο Δημήτρης. Παουτσάκι είναι αυτός. Εννοείται. Ναι, όλοι πολύ. Είναι Παουτσάκι, όλοι πολύ. Λοιπόν, και λέει: ναι, ρε, με την τέτοια. Και γυρνάει στην κοπέλα του και λέει: με αυτή να λέει που είναι το Πάουκ 24. Του λέω: δεν είναι, λέω. Εγώ είμαι το Πάουκ 24. Λέω: δεν είναι το Πάουκ 24. Λέω: δουλεύει το Πάουκ 24. Ευχαριστώ. Τι καλά. Πάμε στο φίλο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Οχ. Περίμενε. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας. Μας ακούτε, γεια σας. Τι κάνετε, καλά, καλά είμαστε, δόξα τω Θεώ. Ναι. Καμπάνα. Ναι, ακούτε καλά. Ναι. Καμπάνα. Αυτό έχει σημασία. Αυτό έχει σημασία. Ο Αντώνης είμαι. Έλα, καλησπέρα, Αντωνάρα, έλα. 9 η ώρα, έλα να πάρεις αγάπη, γιατί λέω θα φύγω νωρίς εγώ. Έλα να παραλάβεις. Να πας Πηλαία λίγο. Πηλαία, πάμε, εντάξει, καλά είναι. Μια χαρά, εύκολο δρομολόγιο. Ξεκούραστο. Ούτε 20 ευρώ δεν θα την πάρω. Μια χαρά θα την πάρω. Κούτρο θα την πάρω. Στον επόμενο φίλο, δεν ακούγεσαι καλά. Πάμε. Καλησπέρα.
Λοιπόν, δώσε κάποια τώρα διάβαζα ένα... Α, πες. Τι διάβαζε? Α, η δρόμη καθαρή είναι, λίγο εκεί στη μοναστήριο μπλέκουμε λίγο τα πράγματα, αλλά εντάξει, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Σε κάνα 15 λεπτά το κάνεις σταθμό, βαρδάρεις 15 λεπτά το κάνεις, γρήγορα το κάνεις, δεν είναι τίποτα. Να, καλά είναι τότε. Μετά η Εγνατία είναι άδεια, ένα περίεργο πράγμα. Η Εγνατία είναι άδεια και όταν φεύγει ο Παπαδόπουλος γεμίζει ξαφνικά. Αυτό το πράγμα δεν θα το καταλάβω. Η Εγνατία είναι απλησίαστη. Δεν πλησιάζεις απλά. Εγνατία, κοίταξε. Ο καλύτερος δρόμος είναι Μητροπόλεως. Φυσικά. Εννοείται. Σε μένα το λες κάθε μέρα εκεί. Παντού και πάντα. Ειδικά από τότε που βάλαμε τα κολονάκια, ο καλύτερος δρόμος είναι Μητροπόλεως. Είναι καλή. Δεν κολλάς ποτέ. Είναι καλή, αλλά το θέμα είναι ότι εμείς εδώ που. Εγώ εδώ παρκάρω, πρέπει να βγω στη νίκη και να στρίψω αριστερά μετά πάνω. Ρε, μια χαρά είναι, εσύ για να μπω Μητροπόλεως. Γιατί να στρίψεις Βενιζέλο και να μην στρίψεις μετά την κομμουνότητα στον Άγιο που έχει να μην στρίψεις Μητροπόλεως. Αυτό γίνεται. Πες του το λέω κάθε μέρα. Γιατί άμα στρίψεις Βενιζέλο με 10 λεωφορεία, λογικό είναι να πεις και εγώ να στρίψω Μητροπόλεως, θα κάνω 2 μέρες. Πάνε μετά την κομμουνότητα ακριβώ αριστερά. Πάντου φανάρια έχει. Πάντου φανάρια δεν μπορώ. Με κουράζει τα φανάρια. Καλά, φανάρια σε μεγάλη πόλη σε δεν μου λες η ένταση κατατέθηκε. Η ένταση. Τι έγινε. Κλεισούλα. Ναι. Η ένσταση κατατέθηκε για τον Ντέγε. Παιδιά, ο Ντέγε δεν θα είναι. Δεν υπάρχει κάτι νεότερο από την ΠΑΕ. Δεν θα είναι στο μαθητήριο. Δηλαδή δεν ασκήθηκε έφεση. Δεν υπάρχει ενημέρωση για κάτι τέτοιο, όχι. Άρα δηλαδή διαγωνιστή, δεν υπάρχει κάτι. Δεν αλλάζει, όχι, δεν αλλάζει. Κακό. Δεν αλλάζει. Δεν θα είναι. Γιατί είναι. Δεν ξέρω γιατί. Διάβαζε τώρα ένα τέτοιο. Σα σήμερα πέθανε ο Σόκρατες πριν από. Κάποια χρόνια. Εσείς οι παλιοί τον είχατε... Και θυμάστε και πριν... ότι είχε πει ότι πώς θέλει να πεθάνει, το θυμάστε. Όχι, αυτό δεν το έχω διαβάσει. Θέλω, λέει, να πεθάνω μια Κυριακή απόγευμα που θα έχει σηκώσει κόλλη στο πρωτάθλημα. Με το κατάφερε. Και όντως έτσι είχε πεθάνει. Ναι. Στην 4 Δεκεμβρίου, το διάβασα προηγουμένως, το 2016-2015, ναι. Το σήκωνε η κορίθια και αυτός έλεγε το τελευταίο τέτοιο. Πόσο χρόνο έχει πεθάνει αυτός, μεγάλος τον. Μικρός πέθανε, δεν πέθανε 57-58, από τι όσο πέθανε μεγάλος. Ό,τι έχω ακούσει από παλιούς, γιατί εντάξει εμείς δεν τον έχουμε δει, παιχτάρα τεράστια. Όχι, και πρόσωπο, τότε Ήταν. Πάνω από όλο το σημαντικότητα. Ο άνθρωπος ήταν... Αλλά εγώ το θυμάμαι βέβαια στον μεγάλο προημιτελικό με την Ιταλία που έχασε η Βραζιλία 3-2 και το άφησε το πάνω. Πώς πλάθαρε το Τζοφ. Ντίνο Τζοφ. Όπα σε χάνουμε. Πού είσαι? Σε τούνελ μπήκες. Αντώνη. Έλα. Ξαναπάρε, Αντώνη! Δεν το έχουμε. Στον επόμενο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τον έστειλα. Όχι, το χάριζα. Πες τα. Και πολύ σ' άφησα να μιλήσεις, φίλε. Τα σέβη μας και τα χαιρετισμοί μας στο... Η Αγγλία πάντα είναι πάνω. Στη μαγευτική Αγγλία. Κάνετε, παιδιάκια. Υπομονή. Παγώσει ο κόλος μας, συγγνώμη. Καλά τα λες. Αποστόλη, θα σου πω ότι και εδώ, επιτέλους. Έχει παγώσει πραγματικά αυτό που είπα πριν εδώ πώς πέρα. Πώς έχει εκεί. Τώρα αυτή τη στιγμή λέει 4, αλλά δεν το πιστεύω, μου λέει ψέματα. Σίγουρος. Εγώ το αισθάνομαι πολύ πιο κάτω αυτή τη στιγμή. Λέει ψέματα. Αυτό το παθαίνουμε στο γήπεδο που μάλιστα. Μήπως δεν είσαι καλά ντυμένος ενδεχομένως, θα λέγαμε. Καλά, μα δεις τη φορά πρέπει να είναι 2 φορές η αγάπη, αυτό που φορά μόνο. Α, τέλεια. Τέλος πάντων. Έχουμε. Από ό,τι είδα, αγάπη, δεν τρως το φαγητό σου πόλο. Κάτι μαρούλια πρέπει να τρως. Τι λέει, ίσα ίσα μωρέ, μια χαρά είμαι. Τι ίσα ίσα μωρέ. Τέλος πάντων. Και τώρα κάπως έτσι βλέπουμε, φίλε Νίκο, ναι, τι καλό πράγμα είναι να έχει ο πρόεδρος 10 κανάλια, ρε παιδί μου, και άλλες 3 εφημερίδες και 5 ραδιοφωνικούς σταθμούς. Βάζεις το ένα κανάλι, ναι. Βάζεις το ένα κανάλι, ετοιμάζει ένα ρεπορτάζ, το παίρνεις, το δίνεις στα υπόλοιπα 10. Που τον το παίζουνε. Σε χρόνο ντετέ κανονικά. Έτσι. Και εν συνεχεία παίρνεις το ρεπορτάζ που έφτιαξες εσύ ο ίδιος παραμάσχαλα και τρέχεις. ΕΠΟ, Επαγγελματική Επιτροπή Αθλητισμού, Super League, Super League, UEFA, FIFA, NATO, NASA
και λες, να ορίστε, το είπε το κανάλι. Ποιο κανάλι, το δικό σου κανάλι το είπε, δεν έχει σημασία. Ναι. Και ξέρεις έτσι, άμα αυτό το πράγμα πάει καλά τη μία φορά, το pilot, το πρώτο επεισόδιο, το pilot που λέγεται, εάν πάει καλά, ναι, συνεχίζει η σειρά, θα βγάλουμε αύριο ένα άλλο επεισόδιο. Δεν έχει σημασία ρε φίλε, κατάλαβες. Τώρα σου λέει, ζήτησε αναβολή του μάτς. Εντάξει, okay. Έβγαλε το One τα στοιχεία του, με γιάζει με χαρά σου. Ναι. Αλλά χωρίς διερεύνηση, χωρίς τίποτα, απριόρι, πρόσεξε, απριόρι, να θεωρήσει η Super League ότι αυτό που έβγαλε έχει υπόσταση χωρίς να το ελέγξει κανένας και να κυρώσει το ματ, μου φαίνεται κομματάκι να τα κυρώσει, δεν θα τα κυρώσει. Κανονικά πιστεύω. Αυτό ακριβώς. Εντάξει, απλά η Super League. Απλά τώρα ξέρεις τι γίνεται, έτσι. Έχει ο Ολυμπιακός στο καλεντάρι του, έχει 4-5 κινήσεις που έχει προγραμματισμένες να κάνει. Και τις βάζει σε διασπορά μια-δυο ημερών την κάθε μία για να προκαλεί ένα παρατηνόμενο ντόρο αυτή τη στιγμή. Σήμερα έκανε αυτό, αύριο μπορεί να κάνει κάτι άλλο, μεθαύριο άμα είναι και η εκδίκαση των επεισοδίων μπορεί να βγάλει κάτι άλλο, δεν έχει σημασία. Έχει 4-5 κινήσεις και τις έχει διασπείρει στις επόμενες ημέρες. Θα δούμε κι άλλα, δεν είναι. Εγώ δηλαδή θεωρώ δεδομένο ότι θα μας πούνε ότι καταφεύγει στην UEFA. Είναι δεδομένο αυτό, δεν υπάρχει περίπτωση. Όπως απορώ πως δεν το έχουν πει ήδη. Όπως ναι, έχω πει και άλλη φορά και φαντάζομαι θα συμφωνείς, πλέον στην Ελλάδα στο ποδόσφαιρο πρώτα παίζει μπάλα η επικοινωνιακή πολιτική και μετά οι παίχτες. Όχι πρώτα, αλλά εντάξει. Ναι. Ναι, όχι. Όχι, αγάπη, είσαι πολύ μικρή. Έχει δίκιο ο Νίκος. Εντάξει, δεν είναι πάντα αυτό το πράγμα. Αγάπη, είσαι πολύ μικρή, είσαι παντελώς αγαθιάρα, έχει απόλυτο δίκιο ο Νίκος. Πρώτα, δηλαδή μη συνεχίζεις, δηλαδή πραγματικά μη συνεχίζεις. Πρώτα εκεί παίζουν μπάλα οι ομάδες και μετά μέσα στο γήπεδο. Έτσι μπράβο, μπράβο. Γιατί τώρα κοίταξε τι γίνεται, με το να το παίζουν 10 κανάλια στη μένα και 10 εφημερίδες και 5 ραδιόφωνα και άλλοι 10 παραγωγοί που πρόκειται στον Ολυμπιακό, όταν η Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού εξετάσει την υπόθεση και πει ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, τι θα γίνει μετά, Σκάνδαλο. Οι εντυπώσεις έχουν δημιουργηθεί. Σκάνδαλο θα πούνε, αγάπη μου γλυκιά, σκάνδαλο θα πούνε. Γιατί έχουν ήδη προκαταβάλει αυτοί ότι αυτό που λέμε εμείς είναι αυτό που ισχύει. Κατάλαβες. Ναι. Το έχουν προκαταβάλει μέσω της μαζικότητας, μέσω αυτού που λέει, το λέει όλος ο κόσμος. Μα να σου πω αυτή την έκφραση. Ναι, μα να σου πω κάτι, Αποστόλη. Αυτός είναι και ο σκοπός, το να δημιουργήσεις ένα δίκτυο media. Δηλαδή ο Σαββίδης που χτίζει το δικό του δίκτυο media. Ακριβώς για αυτό. Για ποιο λόγο το κάνει, γιατί τα media. Το λέει όλη η Ελλάδα. Και κατευθύνει τον κόσμο, ρε. Αυτό. Ναι. Μα αυτό ακριβώς είναι, αγάπη μου γλυκιά. Αυτό είναι το πρόβλημα με αυτούς εκεί πέρα. Ότι έχει μαζέψει ο άλλος όλα τα media που κυκλοφορούσαν, τα έχει μαζέψει υπό την ομπρέλα του. Και τώρα. Και να είσαι σίγουρος ότι αυτά που έγιναν με την Νόβα στο Καρεσκάκι που εντελώς ξαφνικά για πρώτη φορά οι κάμερες έλειπαν, ναι, έτσι, είναι τα παρεπόμενα της πιθανής αλλαγής ιδιοκτησιακού καθεστώτος. Και μην με λέτε εμένα και τι πειράζει αν πάρει την Νόβα ο Μαρινάκης. Έτσι. Αλλά αυτό το έχουμε πει. Γιατί μετά εγώ μπορεί να υποπτευθώ ό,τι γουστάρω. Λέω να μάθετε την πάρει και πει. Και εσύ που θα πάρεις λεφτά από τα χέρια του, δεν είναι λιγότερο επικίνδυνο από αυτό που καταγγέλει για την Ξάνθη ο Ολυμπιακός. Έτσι. Και μεταξύ εγώ μας τώρα, έτσι. Γιατί μιλάμε για ροή χρημάτων πλέον, έτσι. Αυτό δεν λέμε. Ναι. Και εγώ θα σου πω και το άλλο που δηλαδή, είναι πιο παλιός. Δηλαδή τα 2,5 εκατομμύρια το χρόνο που θα πάρεις εσύ δεν είναι ροή χρημάτων. Είναι τα άλλα 4 που θα πάρει ο Παναθηναϊκός δεν είναι ροή χρημάτων. Τι είναι. Είναι ροή χρήματος. Είναι διαφορετική μορφή. Τώρα Νίκο, ρωτήσαμε μεταξύ μας. Θα σου πω κάτι. Με διαφορετική μορφή, γιατί πάνω απ' όλα αυτό πέφτει το πέπλο των τηλεοπτικών. Είναι διαφορετική αγόρι μορφή. Αγόρι μου καλό, η ιδιοκτησία της μιας εταιρείας είναι ο ιδιοκτήτης του Ολυμπιακού, η ιδιοκτησία της άλλης εταιρείας που παραλαμβάνει τη ροή είναι ο ιδιοκτήτης της ομάδας. Δεν υπάρχει λίγο τίποτα διαφορετικό από αυτό τελικό που καταγγέλει. Τελικό Ξάνθη 4-0 περνάει και αυτή στην επόμενη φάση. Ναι. Τελείωσε. Και κάτι δεν. Να σου πω κάτι που ήθελα τώρα να πω, γιατί εσύ είσαι και πιο παλιός πάνω στο κομμάτι επικοινωνιακό και σίγουρα θυμάσαι και πιο ζεστά, ρε παιδί μου, προηγούμενες χρονιές του ελληνικού ποδοσφαίρου. Πες μου πότε έχει γίνει άλλη φορά αυτό που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια οι εκπρόσωποι τύπου υπεύθυνοι επικοινωνίας των ομάδων να βγαίνουν τόσο μπροστά. Πριν 10-12 χρόνια ούτε τους ξέραμε, πιστεύω, τα ονόματά τους. Δες όμως ποια είναι πλέον η στελέχωση και πόσο προσέχουν οι ομάδες στις επιλογές τους σε αυτό το κομμάτι. Τις προσέχουνε, έτσι λες.
Καλά, τώρα δεν θέλω να. Δηλαδή, με συγχωρείς τώρα, υπάρχει ΠΑΕ. Υπάρχει ΠΑΕ τώρα που θα είχε ευρωπαϊκό προφίλ και θα είχε τον Καραπαπά. Ή να μην πω για εμάς πώς θα είχαμε τον Δούκα, για παράδειγμα. Να μην πιάσω μόνο την ΠΑΕ Ολυμπιακός. Η μόνη ομάδα που έχει ευρωπαϊκού επίπεδου επικοινωνία είναι η ΑΕΚ, λόγω του Δημάτου. Αυτό είναι. Όντως, έχει πολύ. Αυτό είναι, φίλε, δεν υπάρχει κανένας άλλος. Οι άλλοι έχουν χουλιγκάνους. Ναι. Χουλιγκάνους. Ο Καραπαπάς είναι ο χουλιγκαναριό του κερατά. Ο Δούκας τα ίδια. Μην κοιτάς τώρα που καμιά φορά βγάζουν πιο διπλωματικές ανακοινώσεις. Χουλιγκάνια είναι, με την έννοια που εννοούμε τα μυαλά στα κάγκελα, ρε παιδί μου. Ο μόνος που έχει σοβαρό γραφείο τύπου είναι η ΑΕΚ. Εντάξει, το σοβαρό τώρα εξαρτάται από πολλά σοβαρό, πράγματα. Αλλά τέλος ναι, πάντων. Όχι, έχει σοβαρό, ρε παιδί, σοβαροφανές, τι να σου πω. Εντάξει, ναι. Ούτε εκφράζεται με τον τρόπο που εκφράζεται ο Καραπαπάς, ούτε εντάξει προκαλεί αναταράξεις και πετάει λάστιχο στην εξωτερική. Το σοβαρό ορίζεται από πολλά πράγματα για να μην παρεξηγηθούν και οι υπόλοιποι, ας πούμε. Εντάξει, και τα υπόλοιπα γραφεία τύπου. Το λέω για αυτό το λόγο. Ναι, τέλος πάντων. Ναι. Καλά, άμα παρεξηγηθούν τώρα, ξέρεις. Να σε πω. Εντάξει, τέλος πάντων. Καλό πάντων. Έλα, πες το. Τελευταίο για να πάμε και στο break. Άντε, σας αφήνω, παιδιά, τίποτα. Τα φιλιά μας στην Ελληνική Αγγλία. Να είστε καλά, να είστε καλά. Πάμε στο break, βεβαίως. Εδώ είμαστε, επιστρέφουμε λίγο 107,4. Σε μια κομπή που πάλι είναι σε μια φάση δικασίας αναζήτησης ονόματος. Ο φίλος ο Αντώνης, φίλος της εκπομπής και του ραδιοφώνου γενικότερα, ρίχνει και αυτό στην πρότασή του. Για την εκπομπή λέει: ένα είναι το όνομα. Αγάπη 24. Μην είστε βλάκι, ακούτε τους λάκι. Πολύ μεγάλο. Αυτό είναι τεράστιο. Πολύ μεγάλο, ρε Αντώνη. Καλό, okay. Και επίσης είναι κλεμμένο. Όχι. Εμείς δεν κλέβουμε. Η εκπομπή που ονομαστεί επίσης μη βαράτε το μικρόφωνο πάνω κάτω όλη την ώρα. Μα πέφτει! Μα το έχεις ριγμένο, θα πέσει, λογικό είναι. Μην κατεβάζεις την καρέκλα. Από καλοκαίρι χειμώνα, αλευκά η Βόρεια Ελλάδα. Και στην Πειραιά ούτε μια νυφάδα δεν έριξε. Στην Πειραιά κάτι μου λέει ότι αυτές τις μέρες μία μέρα θα ξυπνήσω και θα είναι όλα άσπρα. Θα βγάλω φωτογραφία και θα σας στείλω σε όλους. Και. Να λέει παιδιά, εγώ δεν μπορώ να κατέβω. Αποκλείστηκα. Μου άρεσε. Ναι, και να βάλει και τα αντρικά τραγούδια που θέλει. Οπα. Άντε. Οπα. Άντε. Άντε δηλαδή. Γιατί άντε. Είναι τώρα δηλαδή το άλλο είναι. Έχεις να πεις κάτι. Έχεις να πεις κάτι. Έχεις να πεις κάτι. Έχω να πω ότι οι γραμμές είναι ανοιχτές για λίγο ακόμα. Γεγονό, διέχονται σαν και τριχτάρια. Καλά τα λες, αγάπη. Το ξέρω. Μηνύματα επίσης FM και ενώ το μήνυμά στο 54526. Έχουμε ήδη μια γραμμή. Δηλαδή, σήμερα είστε συγκινητικοί. Πάμε στο φίλο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Χαίρετε. Νίκο, νομίζω ότι πρέπει η αγάπη να έρθει στο Βικελίδη 5 Γενάρη. Έτσι. Νομίζω πρέπει να τη συνοδεύσει. Προφανώς και θα είναι εκεί και θα τη συνοδεύσω εγώ. Όχι, δεν με συνοδεύσω, Νίκο, θα είμαι εκεί. Και καλύτερα να συνοδεύσει ο Νίκος, πρέπει να μην τρελαίνεστε. Καλύτερα να συνοδεύσει ο Νίκος. Ναι, γιατί. Ωραία, και πέρσι ήρθα. Καλά, καλά, ναι. Και πέρσι ήρθα. Αντιστάθηκα σε ό,τι έγινε. Δεν είχα κανένα απόλυτο θέμα. Μαζί δεν πήγαμε. Μετά. Σκέψου λίγο. Τι βυρητό ήταν. Δεν θα μα πει ότι ήταν βυρητό το γεγονό. Νίκο μου. Βυρητό. Το θέμα. Δεν ξέρω τώρα. Το θέμα που υπάρχει είναι, σου λέω, ότι τα δημοσιογραφικά είναι λίγο γενικά. Γιατί όμως, θα με περιμένετε με κάποιο ιδιαίτερο τρόπο να ξέρω, ρε παιδί μου, να είμαι προετοιμασμένη. Το Βικελίδης είναι ένα πολιτισμένο γήπεδο, δεν υπάρχει θέμα. Νίκο, αφήνει αιχμές για την ομάδα σου. Έτσι πρέπει να απαντήσω αυτή τη στιγμή. Πολιτισμένο άκρο στο Βικελίδης. Όποιος έρχεται έχει να λέει τα καλύτερα. Γενικά με τον Νίκο, το νέο μας θέμα είναι ότι εγώ κινδυνεύω από πολλές πλευρές πλέον. Δηλαδή κατεβαίνω κάτω και κοιτάω δεξιά-αριστερά. Γιατί έχεις πιάσει το στόμα σου, το Γιαννακόπουλο. Συγγνώμη, τι να κάνω, τα σχολεία. Τον Καραπαπά. Δηλαδή λευκά. Περαστικά στην κύριε Καραπαπά. Λευκά αυτοκίνητα από κάτω. Από τη στιγμή που δουλεύεις σε αγάπη στο ραδιόφωνο που υπάρχει η χρήσιμο του Τσαλτίτη, δεν μπορεί να φοβάσει για τον Βικελίδη καθόλου. Δηλαδή, νομίζω δεν έχει αποκτήσει τίποτα. Ένα πέπλο προστασίας απλώνεται δηλαδή. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, και αυτό ήταν το χιουμοριστικό. Το δεύτερο ήταν να πω τώρα σοβαρά κάπως. Ναι. Παιδιά, εγώ έχω μια άποψη κάπως μπορεί να φανεί κάπως περίεργη. Εγώ πάντως πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή που είναι το ελληνικό ποδόσφαιρο με αυτό το δίπολο Ολυμπιακός ΠΑΟΚ, το ΠΑΟΚ τουλάχιστον, αυτό να ακουστεί κάπως οξύμορο που θα πω, το συμφέρει όσο γίνεται γρηγορότερα να μπει ο Γιαννακόπουλος στον ποδοσφαιρικό Παναθηναϊκό. Και το λέω γιατί αγωνιστικά βέβαια θα έχεις ένα ισχυρό αντίπαλο απέναντί σου, γιατί δεν πιστεύω ότι ο Γιαννακόπουλος θα μπει για να τρέξει τον Παναθηναϊκό έκτο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί άμα ήταν θα είχε μπει ήδη, γιατί άμα το σκεφτείτε, με το συμβόλο 5 εκατομμυρίων της Νόβα, και τόσο νομίζω παίρνει φέτος. Λοιπόν,
με χορηγίες και με τα εισιτήρια που θα έχει σίγουρα στήριξη από τον κόσμο του Παναθηναϊκού Γιαννακόπουλο στο ποδόσφαιρο, ναι, θα μπορούσε να κάνει μια ομάδα με ένα αγωνιστικό budget 7-8 εκατομμύρια, διότι τον Παναθηναϊκό εύκολα τρίτο-τέταρτο. Πιστεύω εγώ. Αλλά πιστεύω ότι αυτός περιμένει να βρει συμπαίκτες για να μπει δυναμικά, να μπει με τον Παναθηναϊκό, δηλαδή να χτυπήσει κατευθείαν οι τίτλους. Και πιστεύω ότι αν και αγωνιστικά δεν μας συμφέρει να τον έχουμε αντίπαλο, πιστεύω ότι αυτό που γίνεται τώρα αυτή τη στιγμή με τον Ολυμπιακό, που ο Ολυμπιακός έχει ξεφύγει τελείως, δηλαδή δεν υπάρχει χαλινάρι, ναι, πιστεύω ότι ένας Παναθηναϊκός δυνατός θα αναγκάσει ακόμα κι αν λέμε ότι ξέρει ο Μητσοτάκης, παιδί μου, τον Ολυμπιακό δεν τον ακουμπάει λόγω Μαρινάκη, τον έχει, παιδί μου. Θα αναγκαστεί λίγο να τραβήξει το αυτήν του, ξέρει τι είναι Παναθηναϊκός τώρα, δηλαδή μαζέψου λίγο. Ενώ εμάς μας βλέπει λίγο, ρε παιδί μου, δηλαδή δεν ξέρω αν την εκπομπή του που βγήκε ο Θεοδωρίδης στο Open στην Δίκη προχτές, ναι, είπε 4-5 φορές εσύ είστε εκεί πάνω και εσύ είστε εκεί πάνω, δηλαδή το έλεγε με ένα ύφος, ότι δηλαδή λες και είστε πολίτες β' κατηγορίας εσείς, ναι, και... Ναι, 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 αυτό ακριβώς, δηλαδή τώρα σκέψου αγάπη να υπάρχει ένας Παναθηναϊκός, όπως και να είναι τώρα, δηλαδή και πολιτικά άμα το δεις, ναι, οι μισοί βουλευτές Παναθηναϊκοί είναι, δεν θέλω να πω ότι θα αναγκαστεί να μαζευτεί κι ο άλλος. Ναι. Δεν υπάρχει αυτή η ασυδοσία, θεωρώ εγώ. Γιατί τώρα έχει ξεφύγει τελείως η κατάσταση. Γι' αυτό λέμε και ξαναλέμε και ξαναλέμε ότι πώς γίνεται αυτό το διάστημα η ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός, που βέβαια είναι πιο αδύναμος σε αυτή τη φάση, να μην παίρνουν θέση. Δηλαδή, άμα ήταν δυνατοί, θα θέλαμε να πάρουν θέση. Ναι, να σου πω κάτι. Ο Μελισσανίδης αυτή τη στιγμή κάνει το παγώνι. Γιατί βλέπει ότι αγωνιστικά δεν έχει ομάδα και λέει τώρα να κάθομαι εγώ να μαλώνω όταν έχω τα χάλια μου, δεν μπλέκομαι. Αυτό πιστεύω ότι η ΑΕΚ. Και ο Παναθηναϊκός θα το παιδί με τον Αλαφούζο, ο οποίος έχει τεράστια. Ο Παναθηναϊκός, αυτό το οξύμορο είναι το Παναθηναϊκός, επιχειρηματικό Αλαφούζος. Δηλαδή, δεν ξέρω πώς το ξέρουν, αλλά δεν είναι κανένας σε παιδιά παντοπόλης ο άνθρωπος. Δηλαδή έχει τεράστια περιουσία. Απλά δεν θέλει να βάλει λεφτά στον Παναθηναϊκό. Ναι. Τον έχει απαξιώσει. Λοιπόν, γι' αυτό εγώ πιστεύω ότι όταν η ΑΕΚ μπει στο καινούργιο της γήπεδο, που εγώ πιστεύω ότι αυτό περιμένει ο Μελισσανίδης να βγει μπροστά, να κάνει το γήπεδο πρώτα. Λοιπόν, μετά θα. Να πιστεύω ότι μετά κάτι θα γίνει, αλλά αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός στη Νότια Ελλάδα παίζει μόνος του. Ναι. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Και αυτή τη στιγμή αυτό εκμεταλλεύεται ο Μαρινάκης. Γι' αυτό λέω ότι εμείς μπορεί αγωνιστικά να μας συμφέρει να μπει ο Γιαννακόπουλος στο Παναθηναϊκό, στο ποδοσφαιρικό, αλλά μακροπρόθεσμα θα κάνει καλό για το ελληνικό ποδόσφαιρο να υπάρχει μέσα στην Αθήνα να υπάρχει ρε παιδί μου και ένας αντίπαλος του Ολυμπιακού. Αυτό είναι παίζει μόνος. Ναι. Αυτό θεωρώ. Λοιπόν. Καλό απόγευμα, παιδιά. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Στον επόμενο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πήρα να κάνω χαβαλέ, αλλά αυτός ο φίλος με το πιστεύω μας έλεγε τόση ώρα, για μένα ότι είπε λάθος. Νίκο μου, Στέλιος, είμαι από το Ρόκαστρο. Έλα, Στέλιο. Λοιπόν, μετά θα σας πω το χαβαλέ. Αγάπη, θύμισε το μου που κλείσω να σου κάνω το χαβαλέ που θέλω. Okay. Όπως το είπε ο φίλος, είναι λάθος. Για μένα ο Παναθηναϊκός που να πάει στα Τάρταρα, εκεί που το αξίζει, εκεί που πήγα και εγώ και πόνεσα. Νίκο μου τόσα χρόνια. Αλήθεια είναι αυτό. Έτσι και πάλι αγάπη δεν το έχει νιώσει εδώ στο πετσί σου, έτσι, και να μην το νιώσεις. Ο Παναθηναϊκός μπορεί να κάνει μια ομάδα η οποία πέρυσι υπό άλλες προϋποθέσεις θα έπεφτε. Μπράβο. Λοιπόν, εγώ θα χαρώ πάρα πολύ, όπως η ΑΕΚ πήγε στα Τάρταρα και ένιωσε ο εξής τι είναι να είσαι στα Τάρταρα, ναι, να πάει και ο Παναθηναϊκός στα Τάρταρα. Και από το να καθόμαστε και να λέμε ότι να έρθει ο Παναθηναϊκός και ο κάθε Γιαννακόπουλος και αυτοί, προτιμώ να σκεφτούμε να δυναμώσει η Θεσσαλονίκη. Πρώτα, ναι. Ναι. Και μετά, δηλαδή, μετά να δούμε τι άλλο. Και ο Ηρακλής. Είναι κρίμα που είναι εκεί κάτω στον πάτο ο Ηρακλής. Αγάπη, ναι ή όχι. Και αυτός έχει αδικηθεί πάρα πολύ. Εγώ τι αγάπη, γιατί δεν μιλάς. Όχι, ναι, συμφωνώ, εντάξει. Μα να είναι όλοι καλά. Να είναι όλοι καλά, ναι, αλλά όχι να μου δυναμώσει να λέει και να λέμε εδώ πάνω να δυναμώσει. Προσωπικά, δηλαδή, αυτό την αλήθεια, επειδή δεν είναι πραγματικά το λέω ξεκάθαρα, δεν με ενδιαφέρει άλλη ομάδα, μόνο πάω που με ενδιαφέρει. Αλήθεια σου λέω. Ναι, εντάξει, αλλά να σου πω κάτι, ανταγωνισμό που θες να κάνεις, είναι στην Αθήνα ή εδώ πάνω. Στην Αθήνα. Τι προτιμάς. Στην Αθήνα. Τι προτιμάς. Είδες ότι μικραίνεις από μόνη στη Θεσσαλονίκη, είσαι λάθος. Για μένα πρέπει να δυναμώσουμε. Το πρωτάθλημα. Ναι, γιατί. Αυτή είναι η αντίπαλή μου. Ολυμπιακός. Α, ένας Ολυμπιακός ενδιαφέρει, κανένας άλλος. Σε αυτή τη φάση... Όταν σου κόψω το αίτιο μες στο χαριλάω θα το λες αλλά. Έξι Γενάρη. Αν μου κόψεις το αίτιο σημαίνει ότι μου κόψεις το πρωτάθλημα, όχι. Κόψε το αίτιο. Όχι, αλλά να σου κόψω το αίτιο. Κόψε το, δεν είναι θέμα αυτό. Αν μπορέσεις, τι να σου πω. Για μένα κάτι είναι πάντως, να ξέρεις. Το ξέρω, εννοείται ότι για σένα είναι πολύ, δεν είναι λίγο. Και δεύτερον, με αυτά που ακούγονται,
Έλα να σου δώσω ένα χάρτη, αγάπη, να δεις που είναι στη Χαμετζική γύρω-γύρω τα χωριά. Γιατί έχουμε εμπειρία εμείς από αυτά, καταλαβαίνεις. Να δώσεις και, και στους φίλους τους ξανθιώτες, να δώσεις και εκεί πέρα στα κομμενάκια στους ξανθιώτες, να ξέρουν και αυτοί που θα πάνε. Κανένα θέμα και άντε. Αν τα λες το χαβαλέ το δέχομαι, αλλά τώρα μπαλές τέτοια, εντάξει, οκ. Ενέρεσες, το χαβαλέ τα ρωτιάρεσε, αλήθεια τα λέω. Γιατί εσύ τι πιστεύεις, ότι ό,τι και να γίνει θα... Δεν θα βρουν εδώ ότι αυτοί για να μείνουν εκεί που πρέπει. Δεν νομίζω ότι θα γίνει. Κιτρινό μαύρο το σκηνικό, θα είχες πέσει ήδη. Σωστό. Αλλά δεν, αυτό είναι λίγο δύσκολο ζήτητα τον περιγωνική στιγμή. Βλέπεις τώρα τι κάθομαστε να λέμε. Στο ρεό καστροχιόνισε. Το πρωί που έφυγα, Νίκο μου, έτσι ώρα το σπίτι. 5:30 και τώρα γυρνάω σπίτι. Ναι. Είχε ένα ψηλό χιονάκι. Α, ψηλό. Πέρασα από το, έξω από το χωριό του Χρήσανθου και λέει αλήθεια ότι εκεί πέρα έρχεται ένα ψηλό. Ναι. Πάντα αλήθειες ο Χρήσανθος. Πάντα. Ναι, ναι, λέει αλήθεια. Αλλά πάνω στο ρόκαστρο ψηλά εκεί στα μαγαζιά είχε χιονάκι, γιατί πήγε και η σύζυγος και μου είπε ότι είχε χιονάκι. Πρέπει και από πιλέα να δεις τι γίνεται, για να πεις εδώ ότι θα το στρώσει το βράδυ. Θέλει η αγάπη να αποκλειστεί στην πιλέα, το έχει λίγο καλύτερο. Τίποτα δεν έχει. Στην πιλέα πήγα το πρωί. Δεν ακούγεσαι καλά. Δεν ακούγεσαι καλά. Πρέπει να σε κόψουμε. Να σε καλά, Στέλιο μου, να σε καλά. Να σε καλά, ωραίο ο Στέλιος. Λοιπόν, κάτσε εδώ. Ωραία. Τρομερά. Νίκο, πότε παίζουμε μαζί, είπαμε. Πρώτο σου κού του Γενάρη. Σήμερα, παιδιά, είστε συγκινητικοί με την ανταπόκριση σας στο τηλεφωνικό κέντρο. Δηλαδή, πραγματικά, έχουμε ξεφύγει τα διαλύματα, έχει γίνει χαμός. Η αγάπη της πέφτει το μικρόφωνο από τη συγκίνηση. Είναι εκπληκτικό. Εσύ, πραγματικά, δηλαδή, μόνο σε μένα συμβαίνει αυτό. Όχι, δεν. Εσύ το εξηγήσει, αλλά δεν θα το καταλάβεις. Τι μέρα είναι σήμερα. Κοίτα, σήμερα είναι γεγονός ότι είναι Τετάρτη. Σοκαρίστηκε. Περίμενε. Παθαίνεις κάτι. Μην είναι κεφαλικό στο μέλλον. Σε τρεις εβδομάδες Χριστούγεννα. Άφρε, Νίκο, αυτό ήθελες να πει. Κάτι και μετράει, ρε. Γιατί γνωστή αλυσίδα με παιχνίδια καλύτερη είναι. Κάτι να σου πει λίγο, γιατί κουράστηκα τον που έχει βάλει εκείνη την δακρύβρεκτη διαφήμιση. Από το λιμάνι του Παναμά. Σου πει. Σιγά, κορίτσι μου. Σιγά. Όπως τη φούστα πριν. Έχει πάρει, παιδιά, αγάπη μια φούστα. Εντάξει, και έρχεται εδώ πέρα. Και μου λέει, έλα να δεις. Λέω, να έρθω. Δεν την έδειξε φορεμένη. Ναι, δεν μου την έδειξε φορεμένη. Ναι, μου την έβγαλε τη σακούλα και μου την έδειξε. Για κάποιο λόγο όμως. Χωρίς να καταλάβω το λόγο. Ήμουν πίσω από το γραφείο, ρε. Ναι, και πάλι έλεγα από το γραφείο. Σκέφτηκα ότι είναι ψηλό. Και τη σηκώνει ψηλά σαν σημαία. Έκανα και λίγο μύτες. Ναι. Την είδε όμως. Και όπως άλλη κικέτη γαρπή, κι αν ξυπόλη τη χορεύω με σημαία με μια φούστα. Ό,τι να είναι. Υπάρχει τραγούδι και έχει. Ναι. Χειροτραγουδιστή. Ό,τι να είναι. Λες αηδού του ελληνικού πενταγράμμου, λοιπόν, κλείνουμε. Κάτσε, ρε Νίκο, βιάζεσαι. Εγώ δεν κλείνω, εγώ δεν θα μείνω. Άντε, μείνε. Με τον ηχολήπτη. Ωραία. Δίνω μια τελευταία. Χολήπτη, το καλύτερο παιδί. Δίνω μια τελευταία ευκαιρία για μια ακόμα γραμμή. 2-3-10-2-87-3-8. Επειδή σήμερα είσαστε εκπληκτικοί. Ο ηχολήπτη τρελάθηκε σήμερα. Ναι, έχει διαλυθεί ο ηχολήπτη. Θα λέγαμε έχει γίνει χίλια κομμάτια. Έχει ένα λεπτό όποιο θέλει να καλέσει να βγει τελευταίο στον αέρα πριν κλείσουμε. Α, 9 ώρα το βράδυ έχει η Βόνι Πάουκ. BCL. Νίκο Μοσχοβίτη. Είναι στη Γερμανία. Είναι στη Γερμανία. Θα ήταν. Μόνο εδώ! Όχι, πες ότι είναι εσύ, πες ότι είναι. Σαν και είναι σαφή. Μόνο εδώ, ο Νίκος είναι στη Γερμανία. Ο Αντώνης Ρέμος θα ήταν μαζί μας. Αποστολή του ΠΑΟ 24. Έτσι. Αποστολή στη Βόνη, άλλο κάτι τελεία, Νίκος Μοσχοβίτης, όπως γράφουμε στο ΠΑΟ 24. Και έχει και Premier League σήμερα, επιστρέφει ο Ζωζέ στο Old Trafford. Έχω παίξει, να ξέρεις. Όπα, τι. Δεν λέω. Δεν λέει φυσικά. Ωραία. Να σου πω κάτι. Λέω, δεν λέω. Δεν βγαίνει τίποτα. Ήδη αποτέλεσμα είναι. Άρα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Άρα καταλήγουμε κάπου. Δεν ξέρω. Δηλαδή, πού και να μην έγραφα, εκεί που γράφω. Πού και να μην. Δηλαδή, πραγματικά, πού και να μην έγραφα αγώνες και αγώνες και αγώνες και αγώνες. Δεν παίζει ρόλο τώρα επειδή γράφει. Τι δεν παίζει. Έχω εικόνα από τη φόρμα των ομάδων, από όλα τα πρωταθλήματα. Ναι. Έχω εικόνα από αποτελέσματα, έχω εικόνα από βαθμολογία. Τι να σου πω. Τι να σου πω. Και δεν μπορώ. Ναι. Οπότε δεν θα πάω εκεί για σήμερα. Δεν θα πας σήμερα. Ωραία. Δεν θα πω. Πού να πάω. Πού θα πας. Μα. Τι να είναι, παιδιά, καμία σχέση. Λοιπόν, έλα, φτάσαμε στο τέλος. Νομίζω. Νομίσματα στην τράπεζα. Αν το ρεπορτάζ μου είναι σωστό. Οπα. Ότι θα έχω παρέα σήμερα. Τον καραπαπά. Περαστικά. Ελπίζω να είναι καλά. Η μεσούλα του. Μη σας βρει ως φυαλγία. Μη σας βρει, παιδιά. Θα σας ταλαιπωρήσει για μήνες. Άσχημο πράγμα. Θα έχεις παρέα ποιον. Δεν μπορώ να σου πω. Παιδιά, αποκλειστικό. Μείνετε εδώ! Να δείτε ποιος θα. Όχι, ρε, έκλεισε το κινητό μου.
Ο πρώτος άνθρωπος στην ιστορία που θα κάνει ραδιόφωνο. Τώρα που θα πάμε διαφημίσεις, μην αλλάξετε. Παραμείνετε συντονισμένοι να δείτε με ποιον θα είναι Αγάπη Γαβριλίδου συνέχεια στο σπίτι. Καλά τα λες. Του Λίμπρο 107,4. Μέχρι τις 9. Καλησπέρα. Καλησπέρα, αγάπη. Καλησπέρα και στις φίλες. Ο Θεός πουλώ για να πούμε live τα μυστικά του Σολάριου. Να μιλήσουμε για την Πανιόνια. Λοιπόν, πάω 24 μέχρι και τις 9. Με όλο το τίμημα να βγαίνει και να λέει. Γιατί εγώ γνωστό είμαι το πάω 24. Νίκο Ψοκοπίτη. Τιμητικό δεν λέω, ο αδελφός μου είναι. Οκ, αλλά. Νίκο Παπαδόπουλε. Νίκο Παπαδόπουλε. Μαζεύτηκατε πολύ δευτερόλεπτα. Να τα λες, ναι. Γιατί ω γνωστό είμαι εγώ το ΠΑΟΚ 24, οπότε. Είναι η αγάπη είναι το ΠΑΟΚ 24. Είμαι το ΠΑΟΚ 24. Είναι τιμητικό αυτό και για μένα. Ναι. Να μεταφερθεί παρακαλώ αύριο στους υπόλοιπους εδώ, Νίκο. Δεν ξέρω αν το ακούει ο Σταύρος Κόλκας. Σε καθιστώ υπεύθυνο. Σε καθιστώ υπεύθυνο. Ναι. Γιατί ο Σταύρος Κόλκας νομίζω τώρα θα είναι με τον Βαγγελάκη. Ποιο Βαγγελάκη. Ο οποίο περπατάει, παίζει μπάλα, ό,τι θε κάνει. Πότε γεννήθηκε. Σεπτέμβρη. Μια χαρά. Φυσιολογικά πράγματα ενός παιδιού που είναι 2 μηνών. Είναι ένα παιδί ή θαύμα. Είναι παιδί του Κόλκα, άρα τελειώσαμε. Ναι, αλλά το ακούμε καθημερινά στον αέρα. Γιατί και χθες που μιλούσαμε τον Σταύρο, πάλι ακούγαμε τον Βαγγελάκη. Ακουγότανε. Εννοείται, με χαιρετάει κάθε μέρα. Πιστεύω ότι με συμπαθεί πάρα πολύ γιατί αντιδρά κάθε φορά που μιλάμε. Θα αναλάβει μια μέρα και θα βγάζει βάρδι σε αυτός. Αφού εγώ είμαι το ΠΑΟΚ 24. Κάποια μέρα θα είναι αυτός όμως, θα ξέρεις. Εγώ μπορεί να έχω φύγει το ΠΑΟΚ 24, να κάνω το δικό μου. ΠΑΟΚ 24 και να είναι και. Κονσόρτσιουμ τεράστιο. Πάω και 25. Γιατί μπορώ. Ναι. Λοιπόν, μπορείς, φεύγουμε. Αποχαιρετάμε. Ναι. Επιστροφή αύριο. Θεωρώ ότι θα βάλουμε μπρος από αύριο το καινούργιο μας όνομα εκπομπής. Πρέπει, ναι. Και θα υιοθετήσω αυτό του φίλου που μ' άρεσε πολύ. Το Λευκό Πόλο. Άστος να λένε. Α. Εσύ έχεις κολλήσει με το Λευκό Πόλο, ρε Νίκο. Το βλέπεις στον ύπνο, τι κάνει. Καλό όμως θα ήταν. Όχι, δεν είναι. Ναι. Λοιπόν, άστος να λένε. Σφυρίξα και έληξες. Άστος να λένε, τι κρυάδες. Καλά λέει ο Σταύρος Εργέννη, δεν έχετε χιούμορ. Δεν είναι, το λέει. Εσείς φύζετε από χιούμορ. Εμείς ρε ζήμα δεν έχουμε εμείς ποιος έχει. Καταρχάς έχουμε αυτοσαρκασμό. Και εδώ κλείνουμε για να φάμε ξύλο. Καλή συνέχεια σε όλους. Τα λέμε αύριο.